Στην υγεία σας. Στην υγεία σας, στην υγεία σας. Ευχαριστούμε. Ρε παιδιά, ο κουμπάρος που είναι, ο κουμπάρος ρε παιδιά. Έρχεται, ήρθα, συγγνώμη. Ένα κουμπάρε. Τελευταία στιγμή. Να ζήσετε, ευλογημένοι, καλούς απογόνους, αξίριστοι, κακό χρόνο να έχει, αξίριστοι. Βγάλε το στο στέλνο. Έλα μάνα. Στον 7ο είμαστε. Α, το καλούς απογόνους που είπε, κόλλαγε. Κόλλαγε. Ωραίοι αγαμηθείτε, είσαστε που ξεκινάτε με γάμο, ρε, μπράβο. Σοβαροί άνθρωποι. Αφού είναι μεγάλο παραμύθι αυτό, μεγάλο ψέμα. Οι άγαμοι δεν υπήρξαν ποτέ. Ήταν πάντα παντρεμένοι. Ναι. Ειδικά ο Ηρακλής γεννήθηκε παντρεμένοι. Δεν θέλαμε να έρθουμε. Ναι, ήταν με το ζώο. Σας βλέπω. Πες πώς θα τελειώσω, πω την αλήθεια. Για πες. Πού, εκεί? Ναι. Ξεκινήσαμε και δεν πατούσε ψυχή, παιδιά, και πήραμε τον Παπαδόπουλο. Σε παρακαλώ, κύριε, να έρθω σε εκπομπή. Θα μαζέψω κανένα πελάτη. Το ωραιότερο που έχει πει ο Σταρόβας, όποτε είναι ο Σταρόβας το ξαναλέω, γιατί όσοι το έχετε χάσει και εγώ το έχετε χάσει. Μια μέρα έχει πολύ κέφι εδώ και την έχω καταβρει εγώ και κάνουμε τα διάφορα και λέω ο Σταρόβας, δηλαδή τώρα άμα σε πάρει κανένας φίλος τηλέφωνο, τι θα πεις, δουλεύω? Ότι είμαι στη δουλειά. Ο κύριος Σταρόβας. Ότι καλά κάνατε και πληρώσατε. Τώρα θα υπάρχουν πολλοί θεατές της μάνας εδώ. Είμαστε πάρα πολύ, δεν μπορούσαμε να έχουμε καλές δουλειές. Χθες συγκεκριμένα ήταν οι μόνοι που είχαμε στο μαγαζί. Πάντως πρέπει να είναι. Που πάμε καλά που λέγαμε πριν. Κλιματικός. Ηγέτης. Καλά είσαι μωρό μου? Μια χαρά. Μεγάλη μωρό μου. Τι να κάνω, αφού είναι. Εντάξει, καλά, αφού εγώ παρατηρώ απλά. Εδώ εσύ παντρεύτηκες, τώρα δεν έχω πολλά με σένα. Σε παντρεμένη γυναίκα. Πειράζει, παντρεύτηκα, Σπύρο. Άλλο το σεξ, το λέω αγάπη. Σένα το αγαπώ. Τον Ερακλή το θες για σεξ. Ωραία. Πες κάτι σοβαρό, έτσι να γελάσουμε λίγο. Για πες κάτι σοβαρό. Πες ρε παιδί μου, γιατί σε αξίζει τη μάνα μου, είμαι παντρεμένη γυναίκα? Γιατί μου είπανε ότι μου προσθέτει μια μπρουταλίτε. Μπρουταλίτε. Κοιμήθηκα αργά, θέλω να καταγγείλω ότι τώρα δεν είναι Σάββατο βράδυ. Που βλέπετε, είναι άλλη μέρα και μεσημέρι. Και δεν πρόλαβα να... Δεν κοιμήθηκα αργά. Μ' αρέσει που δεν λέει τι μέρα είναι, ότι και καλά έχει σημασία αν είναι Δευτέρα ή Τρίτη, ξέρεις. Το καλό του φινάλ τώρα. Αυτό να κρατήσουμε λίγο, αυτό. Παιδιά, τελειώσαν όλοι μαζί, τρομερή επιτυχία. Πολύ ωραίο. Πόσα, ρε εσύ, πώς έχει το YouTube στο τέτοιο? Ποιο? Το Echo έχει πάνω από 1,5 εκατομμύριο επισκέψεις. Καταρχήν ήταν εποχή που δεν υπήρχε, ο κλάδος ηχολήπτους δεν υπήρχε. Δηλαδή ήταν μια κονσόλα, όλα τα όργανα βγαίναν από φυσικού τους και ο κάθε τραγουδιστής που έβγαινε έβαζε τον εαυτό του στο τέρμα και χαμήλωνε τους άλλους. Και υπήρχε το Echo. Το Echo είναι ναι. Σαν πανηγύρι που λέει special. Λοιπόν, το Ρωμιάς αγάπησε Ρωμιά. Και έχει βγει ένας, ας πούμε, σε ένα μαγαζί που παίζει εκείνη την εποχή. Παίζαμε 2-3 τραγούδια και μετά 3.000 επέτεικα. Παίζαμε το Ρωμιός αγάπησε Ρωμιά. Ένα ρεματζόρο που ξέρω. Και ακούστε τι άκουγα. Και κάθεται το Echo ακριβώς στη ταχύτητα. Τουρουν κακάτσου, νταν τουρουν κακάτσου, νταν τουρουν τσατσατσου, νταν τουρουν. Και λένε Ρωμιός αγαγά πεπίπησε ρε Ρωμιά Ρωμιά και δεν θες αγάπη και δεν θες Αφιερωμένο στο Στέλιο. Στέλιο, η ώρα σχολά. Στέλιο, πες μου πως μ' αγαπά. Στέλιο, πες μου που είναι το σπίτι σου. Στέλιο, Μου αρέσει η πίτσα. θα γίνω εγώ το σπουργίτι σου. Θέλω και μέρα να είσαι μαζί μου.
αεροπλάνο την ώρα που τρέχει κατά πάνω μου. Τη Λόλα απ' τη φωτιά ποιος θα τη βγάλει? Ο σοκολάτας που έχει δύναμη μεγάλη. Όρμα στις φλόγες και το κορίτσι αρπάζει. Κάθε παιδί το σοκολάτα τον θα θαυμάσει. Δυνατός και γερός για να γίνεις, κάθε μέρα καρνέισο να πίνεις. Εντάξει. Πολύ με πίκρανε η ζωή. Μακριά θα φύγω ένα πρωί. Θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο να δω τον κόσμο από εκεί πάνω. Όταν κοιτάς από ψηλά μοιάζει με ζωγραφιά και εσύ την πήρες σοβαρά. Και εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν τα σπίτια με σφυρτόκουτα. Μοιάζουν μυρμήγκια οι ανθρώποι. Λα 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 λα. Το μεγαλύτερο ανάκτορο μοιάζει με ένα μικρό νητόπι. Κι όλοι αυτοί που σε πικράνανε από ψηλά αν τους κοιτάξεις, λα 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 λα, θα σου φανούν τόσο σημαντικοί που στη στιγμή θα τους ξεχάσεις. Αγαπημένη μου, μη κλαις. Πάμε μαζί ψηλά αν θες να δεις τη γη απ' τη σελήνη. Ένα φεγγάρι με και Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε θερμά. Ωραία φωνή μου δώσες. Εντάξει παιδί μου. Δεν έλεγες αυτό. Τι έλεγα? Έλεγα εγώ ωραία φωνή μου δώσες. Και έλεγες εσύ απ' τη μαμά την πήρες. Έλα τώρα να το κάνουμε γιατί δεν το ξέχασα.